Καλώς ήρθατε στο Teamwork 2, μια ευρωπαϊκή πρωτοβουλία αφιερωμένη στην καταπολέμηση της σεξουαλικής παρενόχλησης στον χώρο εργασίας. 13 εταίροι από 6 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ένωσαν τις δυνάμεις τους για την ενίσχυση της διακρατικής συνεργασίας και την ανάπτυξη τοπικών εθνικών δικτύων που συμβάλλουν στην πρόληψη και τη μείωση του φαινομένου της σεξουαλικής παρενόχλησης στους χώρους εργασίας. Το Teamwork 2 βασίζεται στην επιτυχία του αρχικού ευρωπαϊκού έργου Teamwork με στόχο τη δημιουργία μιας κουλτούρας μηδενικής ανοχής απέναντι στη σεξουαλική παρενόχληση. Η πρωτοβουλία αυτή αποσκοπεί στη βελτίωση της προστασίας των επιζώντων ατόμων σεξουαλικής παρενόχλησης και στην ενδυνάμωση των ίδιων και των μαρτύρων να καταγγείλουν το ζήτημα, δημιουργώντας νέες, ευρέως προσβάσιμες υπηρεσίες. Η σεξουαλική παρενόχληση είναι μια ευρέως διαδεδομένη μορφή έμφυλης βίας με υψηλή υποαναφορικότητα. Μπορεί να συμβεί σε οποιοδήποτε άτομο ανεξάρτητα από το φύλο ή τη θέση του και έχει χρόνιες αρνητικές επιπτώσεις σε όσα άτομα την υφίστανται. Μέσω αυτής της πρωτοβουλίας επικεντρωνόμαστε στην ευαισθητοποίηση των εργαζομένων και την ενδυνάμωση των υπεύθυνων ανθρώπινου δυναμικού και των διευθυντικών στελεχών, ώστε να αναγνωρίζουν, να προλαμβάνουν και να αντιμετωπίζουν αποτελεσματικά τη σεξουαλική παρενόχληση. Μέσω εργαστηρίων, εκπαιδευτικών σεμιναρίων, εθνικών γραμμών βοήθειας, e-learning και άλλων πηγών, το Teamwork 2 εξοπλίζει τους οργανισμούς με τα εργαλεία που χρειάζονται για την προώθηση ενός ασφαλούς και με σεβασμό χώρου εργασίας. Εάν έχετε υποστεί σεξουαλική παρενόχληση στο χώρο εργασίας ή είστε μάρτυρας που θέλει να καταγγείλει ένα περιστατικό, ή αν είστε επαγγελματίας HR ή εργοδότης που θέλει να αποτρέψει τη σεξουαλική παρενόχληση στο χώρο εργασίας σας, μπορείτε να επικοινωνήσετε με την τοπική γραμμή βοήθειας για υποστήριξη. Μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα εργασιακό περιβάλλον με ασφάλεια, σεβασμό και εκτίμηση. Υποστηρίξτε μας σε αυτή την προσπάθεια καταπολέμησης της σεξουαλικής παρενόχλησης στον χώρο εργασίας και στη δημιουργία μιας κουλτούρας μηδενικής ανοχής. Επισκεφτείτε τη σελίδα μας για να μάθετε περισσότερα και να συμμετάσχετε.